Έψαξα με τον παππού και βρήκαμε τον έλεγχο της πρώτης δημοτικού του Ιταλικού σχολείου. Παρατήρησα ότι σε όλα τα μαθήματα είχε τη λέξη buono, δηλαδή καλά. Στην διαγωγή του έγραφε sufficiente, που σημαίνει κακή διαγωγή. Τον ρώτησα γιατί και μου απάντησε ότι δεν ήθελε να γραφτεί μπαλίλας, που σημαίνει φασίστας, γι' αυτό δεν είχε καλή διαγωγή. Χριστόφορος Αγγελαρίδης, πολλά λαπέρι, Ιωάννης Γιαννάκης,